Γεια σας. Το θέμα μας είναι οι κρύσταλλοι, τα ορυκτά, ένα τεράστιο κεφάλαιο που είναι αξιόλογο, αξιοσέβαστο, πολυπίκυλο. Από πού να αρχίσεις? Η δική μου διαδρομή ξεκίνησε έχοντας επαφή με τους κρυστάλλους εμπορικά, μιας και 6 χρόνια ασχολιόμουν με το εμπόριο κρυστάλλων στη Λιανική, και έτσι κατά κάποιο τρόπο μπήκα μέσα σε αυτή την ενέργεια πριν καν αντιληφθώ τι ήταν αυτή η ενέργεια, η κρυσταλλική. Είχα την τύχη βέβαια στην Ταϊλάνδη να συναντήσω ένα πολύ μεγάλο δάσκαλο κρυσταλλοθεραπευτή, όχι μόνο κρυστάλλων αλλά και πολλών άλλων μεθόδων, που μου άλλαξε τον τρόπο θεώρησης ως προς την χρήση, τη λειτουργία, τη συνεργασία των ανθρώπων με το ορυκτό βασίλειο, γιατί έβλεπα στην κλινική του πάρα πολλές εφαρμογές, πάρα πολλούς τρόπους στο να θεραπεύεις και να διεισδύεις στις δυσαρμονίες των ανθρώπων μέσα από κρυστάλλους, από διάφορες μορφές, σχήματα και λειτουργία και τεχνική διαφορετική ανάλογα με το θέμα. Αλλά ας ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή. Να δούμε λίγο ότι πολλοί άνθρωποι μπορεί να έχουν μια άγνοια γύρω από το ορυκτό βασίλειο και να μην αντιλαμβάνονται το εύρος και τη δυναμική και την υπηρεσία που κάνουν στον πλανήτη αυτό. Σκεφτείτε όμως ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το ορυκτό βασίλειο είναι σε όλους τους τομείς, σε όλες τις τέχνες, σε όλες τις επιστήμες. Δηλαδή, αν σκεφτούμε λίγο, το ανθρώπινο σώμα έχει κρυστάλλους. Τα κινητά που έχουμε πάνω μας έχουν κρυστάλλους, τα κομπιούτερ επίσης. Οι συσκευές που βρίσκονται στα αεροδρόμια ανιχνεύουν με κρυστάλλους. Στην ιατρική χρησιμοποιούν κρυστάλλους για να φτιάξουν φάρμακα, σε σκόνη. Βλέπουμε ότι τα ορυκτά βρίσκονται παντού και έχουν σκοπό την ανίχνευση, την ανάπτυξη, την νοητική μας, τη θεραπεία μας πιο άμεσα ή γενικότερα στο να μας αφυπνίσουν. Έτσι, φανταστείτε λοιπόν ότι διεισδύουν σε όλους τους τομείς μας, σε όλες τις κατηγορίες, σε όλα τα επαγγέλματα. Έτσι, ακόμα και στην οδοντιατρική βλέπουμε ότι χρησιμοποιούν διαμάντι για να κατασκευάσουν τα δόντια μας. Τα δόντια μας τα ίδια έχουν κρυστάλλους. Έτσι, το DNA μας, η δομή του DNA μας μοιάζει πολύ με την τετράεδρη φύση του DNA των κρυστάλλων. Φανταστείτε και μόνο το ότι από τη στιγμή που οι κρύσταλλοι έχουν δικό τους DNA, μιλάμε για ζωντανούς οργανισμούς. Ζωντανοί οργανισμοί οι οποίοι έχουν ένα σκοπό υπηρεσίας για μας. Μπροστά μου βρίσκεται μια σφαίρα χαλαζία και πάνω σε αυτό θα δουλέψουμε. Συγκεκριμένα θα κάνουμε ένα μικρό οραματισμό και θα ολοκληρώσουμε και θα κλείσουμε με μια μορφή ευγνωμοσύνης ως προς τη γη, καθώς φιλοξενεί αυτούς τους κρυστάλλους. Αλλά να σας πω και 2 λόγια για το Atma Crystal. Το Atma Crystal Healing που διδάσκω στο χώρο μου εδώ στο Κέντρο Ιλαρίων αποτελείται από 3 επίπεδα. Το Atma Crystal, όπως λέει και η λέξη, το Atma σημαίνει, επειδή είναι ανατολίτικη η λέξη, σημαίνει ψυχή ή πνεύμα. Το Atma Crystal λοιπόν δηλώνει την πνευματικότητα αλλά και το ίδιο το πνεύμα που συντροφεύει αυτή τη δομή που βλέπουμε εμείς και την ονομάζουμε ως κρύσταλλος. Γιατί σε όλες τις παραδόσεις, αν σκεφτούμε και στην αρχαία Ελλάδα, που υπάρχουν πολλές αναφορές για κρυστάλλους και σε διάφορα μυστήρια χρησιμοποιούσαν επίσης κρυστάλλους, στα αγάλματα χρησιμοποιούσαν κρυστάλλους
οι μύστες που σκαλίζαν τα αγάλματα κλπ. Σε όλες λοιπόν τις παραδόσεις υπήρχε αυτή η πνευματικότητα, αλλά και η πληροφορία ότι μέσα στους κρυστάλλους κατοικούν θεία όντα. Έτσι, θεία όντα. Γι' αυτό και μας είναι χρήσιμα, δεν είναι σαν τα απλά βότσαλα ή τα χαλίκια που τα βλέπουμε και λέμε εντάξει, δεν είναι και κάτι. Τα ορυκτά δεν είναι βότσαλα χαλίκια. Είναι ζωντανοί οργανισμοί που αν μάθουμε, αν βρούμε τον τρόπο να επικοινωνούμε, αρχίζουμε να ξεκλειδώνουμε και να βιώνουμε με τη συνεργασία αυτή, την αιθερική, την νοητική, τη συναισθηματική, θα βιώνουμε τον κόσμο τους και θα μπορούμε και να λαμβάνουμε ό,τι πληροφορίες έχουν, γιατί φανταστείτε αυτός ο κρύσταλλος μπροστά μου μπορεί να είναι εκατομμυρίων χρόνων, έτσι, ποιος ξέρει πότε γεννήθηκε και πότε έφτασε σε αυτό το μέγεθος. Παρόλο που είναι επεξεργασμένος ως μορφή σφαίρας, δεν πάβει να είναι ένας φυσικός κρύσταλλος χαλαζίας, που σημαίνει ότι έχει μέσα του πάρα πολλές πληροφορίες από όλα αυτά τα εκατομμύρια χρόνια που έχει ζήσει, που σημαίνει ότι όλες αυτές τις πληροφορίες δίνουν και ένα αποτύπωμα σοφίας, έτσι, γιατί έχει εμπειρία, έχει ακούσει, έχει δει, έχει βιώσει πράγματα από διάφορες φυλές, φανταστείτε, διάφορες φυλές, φανταστείτε τη γη να αλλάζει η δομή με το μάγμα, το μείγμα των μετάλλων, τον πυρήνα της γης, όλες οι αλλοιώσεις που γίνονται στην επιφάνεια της γης, μέχρι να καταλήξει αυτός ο κρύσταλλος εδώ στα χέρια μου, έχει βιώσει και έχει μεταφερθεί από διάφορες περιοχές και έχει αποτυπώσει πάρα πολλές εμπειρίες που έχει με ανθρώπους και με ό,τι άλλο είχε έρθει σε επαφή. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε πρόσβαση σε αυτή την κρυσταλλική ακτίνα που όλοι οι κρύσταλλοι συνδέονται, γιατί το λέω αυτό είναι πολύ σημαντικό, να ξέρετε ότι για να αφυπνίσουμε κυριολεκτικά έναν κρύσταλλο και να βιώσουμε στο εσωτερικό του τι πληροφορία υπάρχει, πρέπει πρώτα να συνδεθούμε και εμείς με αυτή την κρυσταλλική ακτίνα που γίνεται μέσα από το σεμινάριο, και αφού συνδεθούμε μπορούμε και εμείς να προωθούμε κρυσταλλικό φως με τα χέρια μας και χωρίς κρυστάλλους και μπορούμε να επικοινωνούμε πολύ καλύτερα με τους κρυστάλλους. Είναι σημαντικό λοιπόν κάποιος που θέλει να γίνει κρυσταλλοθεραπευτής να έχει αυτή τη βαθιά σύνδεση με τους κρυστάλλους. Δεν είναι τόσο συμβατό, όχι ότι είναι λανθασμένο, αλλά δεν είναι τόσο συμβατό να ενεργοποιούμε τους κρυστάλλους με άλλα μέσα, με άλλους τρόπους. Έτσι, γιατί πολλά ακούγονται, όπως και αυτό που λένε για τον ήλιο, ότι ο ήλιος ενεργοποιεί τους κρυστάλλους ή η σελήνη ενεργοποιεί τους κρυστάλλους. Αυτό δεν ισχύει. Έτσι, δεν ισχύει. Υπάρχει μια αλληλεπίδραση, εννοείται, αλλά για να ενεργοποιηθεί ένας κρύσταλλος απαιτούνται άλλα μέσα, άλλοι τρόποι. Έτσι. Και ο καθαρισμός επίσης είναι πιο απαιτητικός από αυτό που ακούγεται, το αλατόνερο, ήλιος κλπ. Έτσι. Χρειάζεται να εξαγνίσουμε ένα κρύσταλλο, γιατί αυτό που σας είπα πριν, ότι μεταφέρονται πάρα πολλές πληροφορίες μέσα στον κρύσταλλο μέχρι να φτάσουν στα χέρια μας, έχουν περάσει πάρα πολλά χέρια, που σημαίνει καλές και αρνητικές εμπειρίες, έτσι, μολυσμένες περιοχές, αμόλυντες περιοχές. Ποιος ξέρει τι έχουν βιώσει αυτοί οι κρύσταλλοι. Καλούμαστε λοιπόν να διεισδύσουμε στον εξαγνισμό τους με πάρα πολλά μέσα. Και υπάρχουν λοιπόν και ανώτεροι τρόποι και πιο διεισδυτικοί και πιο δυναμικοί τρόποι για να καθαρίσει ένα κρύσταλλο, που το μαθαίνεις στο σεμινάριο του πρώτου επίπεδου. Έτσι, μην νομίζετε λοιπόν ότι είναι αρκετό το αλατόνερο. Έτσι, ο ήλιος επίσης είναι εξαγνιστικός, αλλά απαιτείται από ένα κρυσταλλοθεραπευτή να μάθετε, να διδαχτείτε ή τουλάχιστον να δώσετε τους κρυστάλλους σας σε κρυσταλλοθεραπευτές να σας τα εξαγνίσουν, για να είστε σίγουροι ότι έχετε ένα πολύ καλό πεδίο, καθαρό πεδίο. Επειδή απορροφούν, όπως είπα πριν, πάρα πολλά πράγματα, απορροφούν επίσης και σκέψεις. Γι' αυτό και είναι λίγο πιο δύσκολη
η ενέργειά τους να καθαρίσει μόνο με το αλατόνερο και μόνο με τον ήλιο. Γιατί όταν μιλάμε για μια νοητική πληροφορία που περνάει μέσα στον κρίσταλο, εμείς πρέπει να χρησιμοποιήσουμε νοητική ύλη, νοητική τεχνική για να διεισδύσουμε στον εξαγνισμό αυτόν. Και όταν έχουμε ένα κρίσταλο, ο οποίος τον αγοράζουμε σήμερα, όταν κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία βλέπουμε ότι ξαφνικά οι κρίσταλοι λαμποκοπούν, νιώθεις τη χαρά τους, νιώθεις ότι επιτέλους κάποιος ασχολήθηκε μαζί μας και επιτέλους έχουμε μια αποστολή, γιατί είναι και σημαντικό αυτό, ότι από τη στιγμή που έχετε κρυστάλλους μην τους αφήνετε στα ράφια, μην τους κάνετε απλά συλλογή, πρέπει να τους δώσετε αποστολές. Κατά κάποιο τρόπο λιμοκτονούν για να τους παραδώσεις αποστολές σε όλους τους κρυστάλλους, το θέλουν πάρα πολύ, το έχουν ανάγκη. Αυτός είναι και ο σκοπός τους, εξάλλου, έτσι. Άρα είναι σημαντικό λοιπόν να σκέφτεστε ότι πρέπει να αποκτήσετε αυτή την σύνδεση, την κρυσταλλική, και αυτό γίνεται εσωτερικά μυϊτικά. Όπως και να έχει πάντως, η επαφή σας με τους κρυστάλλους είναι πάντα θεραπευτική και ανατρεπτική, γιατί οι κρύσταλλοι αυτό που φέρουν είναι μόνο αλλαγές. Αν δεν θέλεις αλλαγές στη ζωή σου, μείνε μακριά από τους κρυστάλλους. Αυτό είναι κανόνας που όλοι όσοι ασχολούνται χρόνια με τους κρυστάλλους αντιλαμβάνονται ότι μου έρχεται ένας κρύσταλλος καινούριος, καταλαβαίνω ότι κάτι θα αλλάξει, κάτι θα γίνει, κάποια ανατροπή ή κάποια προσθήκη ή κάτι θα καλλιεργηθεί μέσα μου, κάτι καινούριο. Αυτό είναι το σίγουρο. Ένας κρύσταλλος δεν έρχεται ποτέ για να σε κρατήσει ίδιο. Είναι σημαντικό λοιπόν να μπαίνουμε σε αυτή την κατάσταση, να σεβόμαστε πάρα πολύ αυτό το ρηκτό βασίλειο, και όσοι πουλούν κρυστάλλους, όπως έκανα και εγώ παλιότερα και συνεχίζω αλλά με έναν άλλο τρόπο, καλούνται να σέβονται πάρα πολύ τα ορυκτά και να μην τα βλέπουν σαν ένα εμπόριο νεκρό. Γιατί έχω δει πάρα πολλά όλα αυτά τα χρόνια που ασχολιόμαι με το εμπόριο κρυστάλλων, πόσο πολύ επηρεάζονται οι κρύσταλλοι με τις δικές μας προβολές, και πραγματικά δεν υπάρχει τιμή να δώσουμε σε έναν κρύσταλλο. Έτσι μπορεί να βρούμε ένα βοτσαλάκι μπροστά μας, ένα μικρό βοτσαλάκι από ροζ χαλαζία ή αμέθιστο που είναι η πιο κοινή κρύσταλλη, και να σου λένε πάρ' το, είναι 1 ευρώ. Αλλά εσύ αυτό που θα πάρεις από αυτό το πέτρωμα να είναι πάρα πολύ αξιόλογο και να μην μπορείς να του δώσεις μια τιμή, να του ορίσεις μια τιμή. Γιατί είναι τιμητικό το ότι αυτός ο κρύσταλλος ήρθε σε σένα και σου απελευθέρωσε κάτι, σε βοήθησε σε κάτι. Που σημαίνει ότι έχουμε τους φυσικούς θεραπευτές που πραγματικά δεν θα πρέπει να βάζαμε ποτέ εμπόδιο το κόστος για να έρθουμε σε επαφή με έναν κρύσταλλο. Γιατί πολλοί, επειδή το έχω ζήσει, λένε εντάξει θέλω αμέθιστο αλλά θέλω ένα φτηνό αμέθιστο, δεν θέλω έναν ακριβό αμέθιστο. Εδώ δεν είναι το τι πώς αξιολογήσεις εσύ ένα κρύσταλλο, γιατί για να τον αξιολογήσεις πραγματικά και να μην τον κοστολογήσεις, πρέπει να έχεις και μια επαφή και μια προσωπική ευαισθησία για να συλλάβεις το τι προσφέρει ο κάθε κρύσταλλος. Παρ' όλα αυτά λοιπόν, αν εσείς εκεί που αγοράζετε τους κρυστάλλους σας, νιώσετε βαθιά έλξη με κάποιον κρύσταλλο που είναι πέρα από το budget σας, πέρα από τα χρήματα που θα θέλατε να αφιερώσετε για την αγορά ενός κρυστάλλου, θα πρότεινα να το κρατήσει το κατάστημα για σας και να το αγοράσετε αργότερα, που θα μπορείτε να ολοκληρώσετε το ποσό αυτό. Από το να αγοράσετε κάποιον άλλο ο οποίος δεν είναι, ας πούμε, αυτό που νιώσατε πρώτη έλξη. Γιατί είναι σημαντικό από τη στιγμή που υπάρχει κάτι άλλο μέσα στον κρύσταλλο που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας, εκείνη τη στιγμή που εσείς αναζητάτε κάτι σε ένα κατάστημα με κρυστάλλους,
μη συμβιβαστείτε με κάτι λιγότερο από αυτό που πρώτα βιώσατε ως μια προσωπική έλξη, μια προσωπική ανάγκη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Και επίσης κάτι άλλο που θα ήθελα να σας πω είναι ότι υπάρχουν αρκετά βιβλία που γράφουν ιδιότητες κρυστάλλων κλπ. Καλώς και υπάρχουν αυτά τα βιβλία, αλλά δεν θα ήθελα να δεσμεύσετε το νοητικό σας με αυτά που γράφουν κάποιοι ότι οι κρύσταλλοι κάνουν. Γιατί είναι σημαντικό να βιώσουμε πρώτα διαλογιστικά το τι κάνει κάθε κρύσταλλος που έρχεται στη ζωή μας και όχι να ανατρέξουμε σε ένα βιβλίο για να πάρουμε μια έτοιμη απάντηση για το τι έχει να μας δώσει αυτός ο κρύσταλλος. Είναι λάθος τακτική. Είναι λάθος τακτική να πάρουμε την έτοιμη πληροφορία που έχει λάβει ένας κρυσταλλοθεραπευτής για ένα συγκεκριμένο πέτρωμα και να το κάνουμε βίωμά μας δικό μας, για ένα άλλο πέτρωμα που έχουμε μπροστά μας. Γιατί φανταστείτε, ας υποθέσουμε ότι έχουμε πάρα πολλές σφαίρες χαλαζία, σαν και αυτόν εδώ, μπροστά μας, και ανατρέχουμε σε ένα βιβλίο και σου λέει ότι ο κρύσταλλος σφαίρα κάνει αυτό, αυτό και αυτό. Και λες, ωραία, δεν χρειάζεται να έχω πολλούς, αφού κάνουν όλοι το ίδιο. Δεν κάνουν όμως όλοι το ίδιο. Γιατί στα περιεχόμενα εδώ, αν δείτε σε αυτόν τον κρύσταλλο, υπάρχουν διάφορα περιεχόμενα. Έτσι, είναι σαν να διαβάζεις. Όταν έχουν αφυπνιστεί οι κρύσταλλοι, δημιουργούν μέσα στο εσωτερικό τους φυσαλίδες, γραμμές, ουράνια τόξα. Έτσι, αλλάζει πάρα πολύ η εσωτερική τους δομή όταν αφυπνίζονται. Και έτσι αρχίζουν και αναδύουν και εκπέμπουν στο πεδίο μας όλη την πληροφορία που έχουν συγκεντρώσει. Όταν είσαι ευαίσθητος και έχεις ανοίξει τα κανάλια σου, περνάει αυτή η πληροφορία στο εθερικό σου και από το εθερικό σου περνάει στα νοητικά σου κέντρα και από τα νοητικά σου κέντρα αρχίζεις και λαμβάνεις πληροφορίες και ιδέες στο τι μπορείς να κάνεις με αυτόν τον κρύσταλλο, πώς μπορείς να συνεργαστείς μαζί του. Γι' αυτό είναι σημαντικό λοιπόν όταν έρχεστε σε επαφή με ένα κρύσταλλο και τον μεταφέρετε στο χώρο σας, να διαλογιστείτε πρώτα πριν αποφασίσετε τι θα κάνει αυτός ο κρύσταλλος για σας. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μην λοιπόν κουμπώνεστε στις ιδιότητες που γράφουν πολλοί κρυσταλλοθεραπευτές. Δεν σημαίνει ότι είναι εκτός θέματος, έτσι. Το βασικό, το κεντρικό θέμα ισχύει, αλλά υπάρχουν όμως και πολύ παραπάνω πληροφορίες σε κάθε κομμάτι, σε κάθε κρύσταλλο, άρα μην εγκλωβίζετε τους κρυστάλλους σας με έτοιμες πληροφορίες και έτοιμες ιδιότητες. Okay. Ωραία, πάμε τώρα σε αυτήν εδώ τη σφαίρα. Θέλω λοιπόν να αρχίσετε να κοιτάζετε αυτή την σφαίρα, να μπούμε λίγο στην ενέργεια, στην κρυσταλλική ακτίνα, να βιώσουμε την κρυσταλλική ακτίνα. Οραματίζομαι τον εαυτό μου πάρα πολύ μικρό να κινείται γύρω από τη σφαίρα. Σαν να παρατηρεί ένα μικρό πλανήτη και εγώ βρίσκομαι σε ένα έδαφος που βρίσκεται η σφαίρα, κινούμε γύρω από αυτήν. Με τα αιθερικά μου χέρια αγγίζω την επιφάνεια της κρυσταλλικής σφαίρας και καθώς κινούμε κυκλικά γύρω από αυτήν, μία πύλη ανοίγει πάνω στην επιφάνεια της σφαίρας και σιωπηλά και με σεβασμό περνάω στο εσωτερικό αυτής της σφαίρας. Σε αυτή τη διαδικασία μπορώ απλά να κοιτάζω τον κρύσταλλο και να κάνω προβολή του εαυτού μου μέσα στη σφαίρα ή με κλειστά τα μάτια να οραματίζομαι ότι περπατάω μέσα στη σφαίρα. Καθώς βρίσκομαι στο εσωτερικό της, εκεί ξεδιπλώνονται πάρα πολλά μονοπάτια. Επιλέξτε ένα μονοπάτι και αφεθείτε στη διαδρομή.
αφηθείτε στα χρώματα, στις πληροφορίες, στις εικόνες που αναδύονται μέσα σε αυτό τον κρίσταλο. Και καθώς το μονοπάτι μου ολοκληρώνεται σε ένα σημείο, κάθομαι μέσα στον κρίσταλο. Είμαι ακριβώς στο κέντρο της σφαίρας και λαμβάνω τώρα την κρυσταλλική ακτίνα, το κρυσταλλικό φως. Λούζομαι από κρυσταλλικό διάφανο λαμπερό φως. Καθώς με διαπερνά το κρυσταλλικό φως, ό,τι δεν είναι φως διαλύεται, απομακρύνεται από μένα. Μένω. Σιωπηλά, νοητικά, ζητώ από την κρυστάλλινη σφαίρα να προβάλλει έναν κρύσταλλο που έχω ανάγκη αυτή την περίοδο στη ζωή μου. Κρύσταλλε, παρακαλώ πρόβαλε το ιδανικό πέτρωμα για μένα που χρειάζομαι αυτή την περίοδο. Μένω λίγο να λάβω το χρώμα, το μέγεθος, ίσως και το όνομα, τη μορφή του κρυστάλλου που έχω ανάγκη. Μένω. Σταδιακά βλέπω τον εαυτό μου στο εσωτερικό της σφαίρας να κινείται πάλι στο μονοπάτι που επέλεξε και ακολουθώ τη διαδρομή της επιστροφής. Βλέπω τον εαυτό μου να κινείται στο ίδιο μονοπάτι που επέλεξα αρχικά και σταδιακά, με σεβασμό, σιωπηλά βγαίνω από τη σφαίρα
αντικρίζω την κρυστάλλινη σφαίρα και οραματίζομαι ότι αυτή η σφαίρα αντιπροσωπεύει τη Μητέρα Γη, τη Μητέρα Γη που περιέχει όλα τα βασίλεια και από καρδιάς με ευγνωμοσύνη μεταφέρω αυτό το κρυσταλλικό φως που έλαβα στη Μητέρα Γη και την ευχαριστώ για όλες αυτές τις φανταστικές εμπειρίες που έχω πάνω στο σώμα της, όλες τις εμπειρίες που έχω συγκεντρώσει από τις θάλασσές της, τα βουνά της, τα ποτάμια της, τα δάση της. Απέραντε ευγνωμοσύνη για αυτόν τον πλανήτη που προσφέρεται ως μια μεγάλη στέγη για μένα. Ευχαριστώ επίσης τη Μητέρα Γη που με θρέφει κάθε μέρα. Και τέλος ευχαριστώ με ευγνωμοσύνη και το Ορεικτό Βασίλειο που κάνει αυτή την καταπληκτική εργασία να υπηρετεί τον κόσμο ποικιλοτρόπως. Σε ευχαριστώ.